Παίρνω, σπάω, θα σας φέρω τώρα κοντά για να το δείτε. Δείτε πως είναι μέσα, πόσο αφράτο είναι το ζυμάρι και έχει ψηθεί και από κάτω και από πάνω. Και το δοκιμάζω. Σπάω. Εντάξει. Μπισκοτένιο. Τρυφερό. Τραγανό, κάτω, πάνω, μέσα είναι... Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste του Italbina, τη Starlet τη Λίζα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τον Operateur και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε όλοι και οι καινούριοι φίλοι, καλωσορίσατε στην παρέα μας. Λοιπόν, σας είχα κάνει ερώτηση στο προηγούμενο βίντεο να μου απαντήσετε αν συμφωνείτε για το τρίτο βίντεο που θα έχει επικοινωνία και όλες απαντήσατε ότι είναι καλοδεχούμενο όποια μέρα θα αποφασίσω εγώ, απλά να είναι βραδινές ώρες. Εννοείται ότι θα είναι βραδινές, πρωινές ώρες εγώ δεν βγάζω το βίντεο για πολλούς λόγους, γιατί χαλαρώνουμε το βράδυ και θέλουμε να δούμε κάτι ευχάριστο και εγώ το ίδιο κάνω όταν βλέπω τους αγαπημένους μου bloggers, το κάνω συνήθως το βράδυ. Λοιπόν, και αυτό που σκέφτηκα, η πιο βολική μέρα για μένα και ελπίζω και για όλους εσάς ή για τους περισσότερους τουλάχιστον θα είναι η Τρίτη, για να έχω χρόνο εγώ να ετοιμάζω το βίντεο. Δηλαδή, την Τρίτη θα είναι ένα βίντεο με συζήτηση, Πέμπτη και Κυριακή συνταγές. Αυτό που θα ήθελα να μου κάνετε είναι να μου γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο που θα βγει, δεν σας είπα ακόμα τι θα φτιάξουμε, αλλά μάλλον το έχετε δει και από τίτλο στο βίντεο. Αυτό που θα ήθελα να μου γράψετε, κάποιες ερωτήσεις που θέλετε για μένα. Να μάθετε εμένα περισσότερο, αυτοί που δεν ξέρετε, κάποιες λεπτομέρειες που θα θέλατε να μάθετε και εγώ θα τα διαβάσω, θα τα σημειώσω και θα σας απαντήσω. Συνεπώς, την άλλη Τρίτη θα περιμένετε ένα βίντεο συζήτησης. Και πάμε να σας πω τι θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω τυροπιτάκια κουρού, τα οποία έχω εγώ στο κανάλι και με τυρί κλασικά και με τον κιμά. Αυτό που θα δείξω σήμερα, ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι στο ζυμάρι, το οποίο το ζυμάρι θα είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν θα το πιστέψετε. Και η άλλη κάνει χρούτς, θα την πάρω μετά. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Τα σημερινά μας υλικά είναι, για το ζυμάρι μας θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια γιαούρτι σακούλας ή οποιοδήποτε γιαούρτι σας αρέσει, 250 ml ελαιόλαδο, 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει και για τη γέμισή μας θα χρειαστούμε 2 φλιτζάνια των 250 τριμμένη φέτα, 1 φλιτζάνι κασέρι ή οποιοδήποτε άλλο τυρί σας αρέσει, αλλά συνιστώ κασέρι, 2 αυγά, πιπέρι, ρίγανη ξερή και λίγο φρέσκο δυόσμο αν θέλετε, 3 κουταλές της σούπας γάλα
και ένα αυγό για άλυμα από πάνω και σουσάμε. Και αυτά είναι τα υλικά μας. Και τα σύνεργά μας θα είναι ένας αυγοδάρτης και μία σπάτουλα. Ξεκινάμε λοιπόν με το ζυμάρι, το οποίο πρέπει να φτιάξουμε και να το αφήσουμε τουλάχιστον μία ώρα να ξεκουραστεί. Παίρνουμε μία λεκάνη ανάμιξης, μέσα στο αλεύρι βάζουμε το αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύω, μέσα στο μπολ βάζουμε το γιαούρτι μας. Μέσα στο γιαούρτι ρίχνουμε και το λάδι. Και το ανακατεύουμε πολύ καλά για να συνδέσω αυτά τα δύο υλικά. Αφού ανακατέψαμε αυτά τα δύο υλικά, προσθέτω σιγά σιγά το αλεύρι, το οποίο κοσκινίζω κατευθείαν μέσα στο μείγμα που έχουμε φτιάξει. Ανακατεύουμε κάθε φορά, κάθε δόση που βάζουμε, την δουλεύουμε για να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Ανακατεύουμε σχολαστικά, δεν βιαζόμαστε, κάνουμε όμορφες σκέψεις. Να χαιρόμαστε ότι αυτό που θα φτιάξουμε θα γευτούν οι αγαπημένοι μας. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη χαρά του ανθρώπου που ασχολείται με μαγειρική. Τουλάχιστον για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση να γεύεται κανείς τα δικά μου τα δημιουργήματα. Λοιπόν, προσθέτω κι άλλο. Εγώ έχω βάλει αυτό εδώ το εργαλείο που σας έχω δείξει πολλές φορές, γιατί πρέπει να προσέχω λίγο τα χέρια μου, γιατί όπως γνωρίζετε είμαι μουσικός, παίζω πιάνο και δεν πρέπει να σκληραίνουν πολύ τα δάχτυλά μου. Λοιπόν, γι' αυτό το παίρνω. Διαφορετικά μπορείτε να ξεκινήσετε από αυτό το στάδιο και να το ζυμώνετε με τα χέρια. Μόλις ενσωματώνεται μία δόση, μόνο τότε προσθέτουμε το υπόλοιπο αλεύρι, διότι δεν ξέρουμε τι συμπεριφορά θα έχει. Το κάθε αλεύρι ξέρετε ότι διαφέρει. Διαφέρει και από την υγρασία, εξαρτάται και από την υγρασία που έχει το περιβάλλον. Πολλοί παράγοντες. Λοιπόν, και σε αυτό εδώ το σημείο έχω βάλει γάντια και θα αρχίζω να το ζυμώνω με τα χέρια για να νιώσω καλύτερα το ζυμάρι. Βοηθάνε όλα αυτά τα εργαλεία που υπάρχουν, όμως σαν το χέρι δεν υπάρχει, να το ξέρετε, ειδικά στο ζυμάρι είναι πάρα πολύ σημαντικό να νιώθεις την υφή. Λοιπόν, τώρα το αδειάζω και το βάζω στο ξύλο. Το πασπαλίζω και αυτό λίγο. Πασπαλίζω και από πάνω.
Και αρχίζω και το ζυμώνω. Δεν χρειάζεται να το ζυμώσουμε πάρα πολύ. 3-4 λεπτά είναι αρκετά. Γιατί όσο περισσότερο ζυμώνουμε, τόσο περισσότερο βγαίνει η γλουτένη και με αυτόν τον τρόπο όταν το ζυμώνουμε πολύ και αποκτά ελαστικότητα, σταματάει να είναι μπισκοτένιο. Εμείς θέλουμε όμως για τα συγκεκριμένα τυροπιτάκια να είναι αφράτα και μπισκοτένια. Θα προσθέσω το υπόλοιπο, δηλαδή μου πήρε ακριβώς 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, όσο είναι μία μικρή συσκευασία. Βλέπετε με πόση αγάπη το δουλεύω. Πόσο τρυφερά πάνε τα χέρια μου. Σαν ένα χάδι. Μόνο τότε θα έχετε καλό αποτέλεσμα όταν θα το αγαπάτε αυτό που κάνετε. Και εγώ το αγαπώ πάρα πολύ. Ο στόχος μου δεν είναι να με αναγνωρίζουν για αυτό που κάνω, αλλά το αποτέλεσμα που έχει το κάθε τι που φτιάχνεις, που τρώνε οι αγαπημένοι σου και ευχαριστούνται και εσύ ο ίδιος. Βέβαια και ο δρόμος και η διαδικασία για μένα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, δηλαδή η διαδικασία της δημιουργίας, πολύ σημαντικό. Λοιπόν, το ζυμάρι μας είναι έτοιμο, βλέπετε πως είναι. Δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ ελαστικό, βλέπετε πως είναι. Και όπως είναι, το αφήνω εδώ πάνω στο ξύλο και το σκεπάζω και το αφήνω για περίπου 1 ώρα. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Μέσα σε μεγαλύτερο μπολ αδειάζω τη φέτα, το κασέρι και βάζω και 2 αυγά. Τα χτυπάμε λίγο. Και το βάζουμε μέσα στο τυρί μας. Προσθέτουμε μαύρο πιπέρι. Προσθέτω τη ρίγανη. Πω αρώματα. Και εδώ έχω μερικά φιλαράκια δυόσμο. Είναι προαιρετικά, αν δεν θέλετε δεν το βάζετε. Εμένα μ' αρέσει. Και προσθέτουμε και αυτό. Και ανακατεύουμε. Αν θα βάλετε light φέτα ή light κασέρι που έχει λιγότερο αλάτι, γιατί οι περισσότεροι τώρα αγοράζουμε και τη φέτα που είναι λιγότερα αλμυρή, τότε σε αυτή την περίπτωση θα βάλετε πολύ λίγο αλατάκι. Εμένα επειδή είναι κανονική η φέτα, έχει δηλαδή το αλάτι της είναι πλήρες, δεν θα βάλω αλάτι.
Λοιπόν, έτοιμη είναι η γέμισή μας. Θα δοκιμάσω. Σούπερ, δεν χρειάζεται ούτε κόκκος αλατιού. Και θα συνεχίσουμε να πλάθουμε τα τυροπιτάκια μας. Έχει περάσει 1 ώρα. Το ζυμαράκι μας έχει ξεκουραστεί καλά και πριν αρχίσουμε να πλάθουμε τα τυροπιτάκια μας πρέπει να ετοιμάσουμε το φούρνο. Ανάβουμε λοιπόν τον φούρνο, βάζουμε 180 βαθμούς χωρίς αέρα, αφήνουμε να ζεσταθεί και ξεκινάμε να φτιάχνουμε τα μπαλάκια από το ζυμαράκι μας. Πρέπει να βγουν γύρω στα 26 με 30 μπαλάκια, αναλόγως πόσο μικρά τα θέλετε. Εγώ το φτιάχνω σε μέγεθος 1 μέτριου αυγού και με αυτόν τον τρόπο, παίρνοντας μικρή ποσότητα, κάνω μικρά μπαλάκια και τα βάζω στη σειρά. Έχω φτιάξει σχεδόν όλα τα μπαλάκια. Το βάζω στην σειρά και μου βγήκαν 26 μπαλάκια. Αρχίζω και τα ελέγχω. Κάποια ίσως είναι λιγάκι πιο μεγάλα, κάποια πιο μικρά. Προσθέτω για να κάνω όλα τα μπαλάκια στο ίδιο μέγεθος, για να ψηθούν ομοιόμορφα στο φούρνο. Και ξεκινάω να φτιάχνω τα τυροπιτάκια, παίρνω το πρώτο μπαλάκι που είχα φτιάξει, το ανοίγω στην παλάμη μου, δεν χρειάζεται πλάστης, διότι το ζυμάρι είναι πολύ ευπλαστό. Ανοίγω λοιπόν ένα κύκλο περίπου 10 εκατοστά διάμετρο. Βάζω μια μικρή ποσότητα γέμιση, περίπου 1 κουταλάκι του γλυκού και το κλείνω μεσοφέγγαρο. Ή με αυτό το εργαλείο που έχω εγώ που κάνει σχέδιο και ταυτόχρονα το κλείνει, θα το κάνουμε, και αν δεν έχετε, κάνετε το κλείνετε με ένα πυρούνι μικρό. Εγώ θα συνεχίσω να το κλείνω με το πυρουνάκι μικρό, με παραδοσιακό τρόπο. Έχω ετοιμάσει και μία λαμαρίνα, την οποία έχω σκεπάσει με αντικολλητικό χαρτί και βάζω λοιπόν τα τυροπιτάκια μου μέσα. Ανοίγω το επόμενο ζυμαράκι με το ίδιο τρόπο μέσα στην παλάμη και με το ίδιο τρόπο θα κάνω όλα τα υπόλοιπα τυροπιτάκια. Μικρή ποσότητα γέμισης, κλείνω, πιέζω λιγάκι με τα δάχτυλα τις άκρες και το φιξάρω με ένα πυρουνάκι. Και με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω όλα τα τυροπιτάκια.
Ξαναδείχνω. Παίρνουμε ένα μπαλάκι, ανοίγουμε μέσα στην παλάμη μας, βάζουμε μία μικρή ποσότητα γέμιση, κλείνουμε μεσοφέγγαρο και φιξάρουμε με ένα πυρουνάκι. Τα αγαπημένα όλων, τυροπιτάκια κουρού. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος ο οποίος δεν τα αγαπά. Μια μικρή ποσότητα. Έχουμε φτιάξει. Είναι έτοιμα να μπουν στο φούρνο, αλλά πριν πρέπει να φτιάξουμε και να τα αλείψουμε. Ένα αυγό, κροκάδι θέλουμε. Εδώ έχω 3 κουταλιές της σούπας, γάλα. Εμείς θέλουμε κροκάδι, το ασπράδι κάπου θα το βάλουμε. Ανακατεύω. Και το αλείφω από πάνω. Να πάρουν όμορφο χρώμα και να είναι πιο ελκυστικά. Δεν μου χωρέσανε όλα σε μία λαμαρίνα, το έχω βάλει και στη δεύτερη, αλλά να ξέρετε ότι συνολικά βγαίνουν 26 με 30 κομμάτια. 30 θα σας βγουν αν θα τα κάνετε ακόμα λιγάκι πιο μικρά, που δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να το κάνουμε αυτό. Αν θέλετε να κάνετε παραπάνω, θα κάνετε διπλή δόση όλα τα υλικά. Και ρίχνουμε και σουσαμάκι, εννοείται. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς. Μπαίνουν στο φούρνο για 35 λεπτά, 180 βαθμούς χωρίς αέρα. Μεσαίο ράφι. Και καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει ακριβώς 35 λεπτά, τα βγάζουμε. Έβαλα τη δεύτερη λαμαρίνα και δείτε τι έχουμε φτιάξει. Δείτε τι έχουμε φτιάξει. Ομορφιά και πρέπει να κρυώσουν λίγο. Δείτε. Και θα το βάλουμε τώρα πάνω στη σχάρα για να κρυώσουν. Και για να κρυώσουν σωστά πρέπει να το βγάλουμε για να κρυώσουν και από κάτω. Για να είναι τραγανά. Πώς να μην μου γκρίζεις μετά. Συγγνώμη δηλαδή. Και έτσι όπως είναι αφήνουμε να κρυώσουν λίγο και μετά φυσικά θα το δοκιμάσω για να δείτε και πώς είναι μέσα. Και τώρα που έχουν κρυώσει, ελάτε να το βάλουμε σε ένα ξύλο ή σε ένα οποιοδήποτε τουρτιέρα, βάζο, ό,τι θέλετε.
Καταπληκτικά, καταπληκτικά. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε τώρα. Είναι και τα υπόλοιπα μέσα στο φούρνο. Και φυσικά ελάτε να το δοκιμάσουμε, εννοείται. Παίρνω, σπάω, θα σας φέρω τώρα κοντά για να το δείτε. Δείτε πως είναι μέσα, πόσο αφράτο είναι το ζυμάρι και έχει ψηθεί και από κάτω και από πάνω χωρίς να έχει καεί και ξαναδείχνω πως είναι μέσα. Και το δοκιμάζω. Σπάω. Εντάξει. Μπισκοτένιο. Τρυφερό. Τραγανό, κάτω, πάνω, μέσα είναι. Τι να σας πω. Εύκολο ζυμάρι. Γρήγορα τυροπιτάκια. Για κολατσό. Για το σπίτι. Για το καφέ. Εμένα μου αρέσει να πίνω γλυκό καφέ και ένα αλμυρό τυροπιτάκι. Και εδώ τελειώσαμε με το αριστούργημα το σημερινό. Απλό, νόστιμο, παραδοσιακό και άμα θέλετε φτιάξτε το. Και πριν κλείσουμε, ξανά ανακοινώνω ότι από την επόμενη Τρίτη, σε μία εβδομάδα από τώρα δηλαδή, θα βγαίνει και το βίντεο με συζήτηση. Και αυτό που μπορείτε να κάνετε, να μου κάνετε διάφορες ερωτήσεις κάτω από αυτό το βίντεο για να προλάβω εγώ να τα διαβάσω και να σας απαντήσω, να φτιάξω ένα βίντεο με απαντήσεις στις ερωτήσεις σας. Και όχι μόνο, θα έχω και άλλα θέματα. Λοιπόν, εδώ τελειώνει και η σημερινή συνταγή και το σημερινό βίντεο. Μην ξεχνάτε, αν φτάσατε μέχρι εδώ, να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε το like, να μου γράψετε το σχόλιο, να μοιραστείτε το βίντεο και νομίζω τα είπα όλα. Άμα θα σας δείξω τη Λίζα πώς είναι. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Starlet Λίζα. Δεν την είδατε σήμερα, αλλά θα τη δείτε στο επόμενο βίντεο. Πελοπίδα, το κοτέτσι του και φυσικά τον οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα που θα γευτεί τώρα όλα αυτά. Όχι όλα, δεν θα τα φάει όλα, αλλά θα τα δοκιμάσει. Σας φιλώ, να μου είστε καλά. Γεια σας.